Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Έχουμε ακόμα 13 μέρες για τα Χριστούγεννα και βγήκε καινούριο Brawl Talk. Σήμερα είχαμε ένα καινούριο Brawl Talk. Δεν προλάβα να το δω online, είχα δουλίτσες. Αλλά όπως σας είπα, σε κάθε Brawl Talk θα είμαστε εδώ μαζί. Θα το βλέπουμε μαζί, θα λέμε τι γίνεται και θα συζητάμε κάποια πραγματάκια στα σχόλια αν δεν είμαστε live είτε στο chat. Ανακοινώθηκε σήμερα λοιπόν κάποια πράγματα, καινούργια πράγματα, δύο νέα Brawlers, τα Holidays, πώς θα περάσουμε τα Χριστούγεννα με τον Brawl Stars και κάποια άλλα πραγματάκια. Πάμε να δούμε το βίντεο μαζί, να δούμε τι έχει να πει και να σχολιάζουμε. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω το βίντεο, δεν το έχω ξαναδεί, και να δούμε τι ακριβώς γίνεται και με το παιχνίδι. 6,5 λεπτά είναι, πάμε. Καλησπέρα. Street Fighter. Καλώς ήρθατε στο Brawl Talk, λοιπόν. Καινούργιος Brawler είναι αυτός. Όχι, ίσως λες. Ενδιαφέρον φαίνεται, ε? Ναι, φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Τρία χρόνια συμπληρώνουν αύριο και δύο μέρες. Κάθε μέρα έχουμε μέχρι τις 26 ένα δώρο κάθε μέρα, οπότε να λουγκάρετε κάθε μέρα και φρίσκινγκ για το Dynamite. Καλή φάση. Τρία χρόνια Brawl Stars, ε? Ου, και έξτρα quest κάθε μέρα. Oh, and look at the time. It's Brawly days already. Πάμε για τις διακοπές. Ο Γκρόμ, πετάει βόμβες. Wow. Yep. So to hide his fear, he uses a happy looking hoodie over his face. He's a damage dealer who's throwing bombs that explodes in four different directions when they touch the floor. His super is very similar, but a lot more destructive. Okay. Can also destroy walls. So how is this related to Brawly Days? Because you can get him for free during the Brawly Days challenge. So, opa. On December 23rd. 23 Δεκεμβρίου ξεκινάει. Και μπορούμε να τον κερδίσουμε δωρεάν, αν κερδίσουμε τα μάτς. Και αργότερα το Δεκέμβριο θα είναι διαθέσιμος. This year we have for you Ho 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 Bo, Gift Press Jackie, Slayer Griff, and Logma Spike. The 2020 Spike skins are also back, but not the skins from 2019. The Brawly Days Pirates are now part of a different group of skins. The Pirates. And they become part of a Pirate event. Pirate event, eh? Δεν είναι άσχημο. Clean up your holiday decorations and open up space for the Tiger Pit Arena. This update will also include the next Brawl Pass season, the Year of the Tiger. It will all take place inside a video game, which is inside our video game. Pixelated, eh? Καλή φάση. All fighting games. New season, new brawler. Fang will be our next. Ooh. Coming with the new Brawl Pass season in January. Τον Ιανουάριο. But he's also an aspiring actor, usually in lower budget martial art movies. Fang is a melee brawler that can kick everyone in his way. Unlike El Primo, Rosa, or Buzz, he doesn't throw a series of attacks, but just one instead, which is harder to hit but does a lot more damage. And if he misses his kick, his shoe flies away in the same direction of his attack. He doesn't. Okay, then Emily. Would be a good strategy to charge up his super. It also looks funny too. His super is quite different though. He unleashes a powerful flying kick that if it hits an enemy, it will connect to another target, if the target is within Fang's super range. This can happen up to 4 times in total. He okay. Can wipe a whole team with just one super if you play it right. Since Fang is the chromatic brawler of this update, he received a skin at the last year of the Brawl Pass, which is called Furious Fang. The skin for the first year is Major Rosa. And here are our challengers. El Tigro. El Tigro. Sway Master Barley and Nyan Mita for the Power League skin. Not a challenger, but a Δεν άσχημα. El Corazon. El Corazon. Brawl Pass season.
It will be shorter than before, so now every new season will start on the fourth Monday of every other month. If you are the kind ένα μήνα θα έχουμε. Like to depend on your teammates and don't like to play solo showdown, we have a new game mode for you. Duels is our newest 1v1 game mode. Wow. Before the match starts, you have to pick 3 brawlers. When one of your picked brawlers gets defeated, you play the next one in line. Ωραίο το duels. To win the mode, you must defeat all the brawlers from your own. Ωραίο το τέτοιο. When a brawler gets defeated, both players respawn at the start position. The environment which has been destroyed before will stay destroyed in the next round. For now, this new game mode will be seasonal, but will be available throughout the next Brawl Pass season, starting in January. Από τότε τον Ιανουάριο έχουμε πολλές αλλαγές. And as usual, we are getting lots of animated pins. But before we go, we just want to give a huge shout out to all the Brawl Stars contestants in the Brawl Stars World Finals, which happened just a few weeks ago. But a bigger shout out to Zeta Division, who are this year's world champions. Thank you for another year, and we see each other in 2022. Don't forget to like and subscribe. Bye bye. Bye bye. Okay. Λοιπόν, τι είδαμε? Ενδιαφέροντα πράγματα είδαμε. Καινούριο game mode, τα duels. Διαλέγεις 3 χαρακτήρες. Παίζεις έναν τους χαρακτήρες σου εναντίον του αντιπάλου που και εκείνος διαλέγει 3. Κάθε φορά που κερδίζει κάποιος, παίζει ο χαμένος με τον επόμενο μέχρι να χάσουν όλους τους χαρακτήρες και ο ένας από τους δύο. Το περιβάλλον παραμένει κατεστραμμένο και ξεκινούν από την αρχή και θέσεις σε κάθε γύρο. Ωραίο, το duel είναι ωραίο. Έχουμε καινούριο χαρακτήρα, ο οποίος είναι μιλή, βαράει από κοντά κλωτσιές, αλλά μπορεί να βαρέσει και η κλωτσιά του να πάει και λίγο πιο μακριά, αλλά με λιγότερο damage, αλλά γεμίζει το power, το super του. Καινούργια σκηνάκια που πρώτη φορά νομίζω ότι θα πω ότι τα σκηνάκια μου αρέσουν. Έναν seasonal το καινούργιο σεζόν, έχουμε καινούργιο χαρακτήρα αυτόν τον... Έχουμε καινούργιο χαρακτήρα από την καινούργια σεζόν, με τις κλωτσιές. Και τι άλλο, έχουμε και καινούργιο χαρακτήρα ο οποίος θα μπει στα τέλη του μήνα, μετά τις 25 Δεκεμβρίου, 26 Δεκεμβρίου νομίζω είπανε, και θα πρέπει να κερδίσουμε 9 μάτσες για να κερδίσουμε το χαρακτήρα, ο οποίος είναι ένας που πετάει βόμβες, ένας, πώς λέγεται, αυτός που κάνει, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Ναι, okay, μου αρέσει το concept, το Grom είναι ο χαρακτήρας, μοιάζει λιγάκι με Executioner, με αυτόν που έκανε τα executions στο Μεσαίωνα, φοράει τη μασκούλα του. Έχει τις βόμβες του, οι οποίες κάνει σε σταυρό. Και το μεγάλη βόμβα που σκάει σε σταυρό και σπάει και τείχους. Ενδιαφέρον thrower είναι αυτός, δεν είναι σαν τους άλλους. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται αν πέσει η βόμβα ακριβώς απάνω στον παίχτη, κάνει τον damage τετραπλό, γιατί κάθε το την πάνε όλα τα hit. Θα το δούμε μάλλον στην πορεία. 9 stages. Κλασικά 9 wins. Έχουμε τον καινούργια skin χριστουγεννιάτικα, το bow. Δεν τα χριστουγεννιάτικα δεν μου άρεσαν τα skin. Μου άρεσε του τέτοιου μόνο το skin. Και η καινούργια σεζόν έχει πειρατές. Μου αρέσει πάρα πολύ το pixelated αυτό. Πολύ ενδιαφέρον είναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον το Brawl Talk. Εδώ θα είμαστε, θα το έχουμε. Κάτι είπαν ότι και η σεζόν θα κρατάει λιγότερο, κάθε Τετάρτη, Δευτέρα, Πέμπτη, Δευτέρα, κάθε μήνα. Δεν ξέρω πώς θα το κάνουν, πόσες μέρες είναι το πρώτο. Νομίζω από 40 θα το κάνουν 30. Επομένως, κατευθείαν πάμε σε. Αν είναι 40 μέρες το season, πάμε σε περισσότερα seasons μέσα στη χρονιά. Οπότε μιλάμε για περισσότερα Brawl Passes, αλλά και περισσότερους brawler. Δεν με πειράζει να έχει περισσότερους brawler το παιχνίδι, μου αρέσει. Έχουμε σχεδόν 36 αυτή τη στιγμή στο account, σύνολο είναι 52 και μπαίνουν αλλιώς θα γίνουν 54, μια χαρά. Λοιπόν, Alexander The G εδώ, είδαμε τον Brawl Talk μαζί και ακόμα μια φορά, σχολιάσαμε λίγο πάνω κάτω τι γίνεται, πείτε μου στα σχόλια αν περιμένετε πώς και πώς τους καινούργιους χαρακτήρες που θα έρθουν. Αν σας άρεσαν τα καινούργια skin, αν σας φαίνεται το dual mode ότι θα είναι εύκολο ή δύσκολο,
Και μην ξεχνάτε να παίζετε τα Club Wars. Έχουμε τρεις clubs, Παχλοπαπάκια, Παχλοπαπάκια και Παχλοπαπάκια 2. Κάντε να μπείτε σε ποια τις τρεις έχετε, είστε να εγκριθείτε να μπείτε. Έχουμε όρια για κύπελα στην κάθε club. Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή έχουμε στριμάκια και σχεδόν κάθε μέρα βίντεο. Κάντε like, κάντε subscribe στο κανάλι και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο ή live stream. Bye, καλό βράδυ.